αριστερά. Αυτή κάτσε καλά, Όχι στην άκρη γάμω την τρέλα μου. Στην άκρη. Περνάνε Παναθηναϊκοί. Τώρα του κατάλαβα ότι το παραδέχτηκαν. Ότι σου λέει ανώτερη είναι, να σου σπάψει με Τώρα το κατάλαβα. Τα πλάκια εδώ να μην επιθηκεύονται. Πάνε στο τέρμινι γιατί είναι μεγάλη πλατεία. Είναι μεγάλη πλατεία στο τέρμινι. Είναι από τις μεγαλύτερες τους πλατείες. Να δούμε το τέρμινι, δεν πήγαμε καθόλου. Θα έχει πιάτσα ταξί, εντάξει σίγουρα. Είχε μέσα. Είδαμε και το τέρμινι.